Γεια σας! Στο προηγούμενο βίντεο είδαμε το γιατί η επένδυση των χρημάτων μας είναι το σημαντικότερο βήμα για οικονομική ελευθερία. Σήμερα όμως πάμε στο επόμενο βήμα. Σε τι ακριβώς μπορούμε να επενδύσουμε? Οι περισσότεροι άνθρωποι πιστεύουν ότι υπάρχουν μόνο λίγες επιλογές, όπως μετοχές ή ακίνητα. Η αλήθεια είναι ότι ο κόσμος των επενδύσεων κρύβει πολλές περισσότερες επιλογές και το πιο σημαντικό, κάθε κατηγορία συμπεριφέρεται εντελώς διαφορετικά. Αν θέλετε να μάθετε πώς να χτίσετε ένα έξυπνο χαρτοφυλάκιο από το 0, καθίστε αναπαυτικά, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και πάμε να τα αναλύσουμε όλα ένα προς ένα. Ξεκινάμε με την πιο δημοφιλή κατηγορία, τις μετοχές. Όταν αγοράζετε μια μετοχή, δεν αγοράζετε απλώς ένα χαρτί. Αγοράζετε ένα μικρό κομμάτι, ένα μερίδιο μιας πραγματικής εταιρείας. Αν η εταιρεία μεγαλώσει, γίνει πιο κερδοφόρα και πετύχει, τότε το μερίδιό σας αξίζει περισσότερα χρήματα. Επιπλέον, κάποιες εταιρείες σας πληρώνουν και μερίσματα, δηλαδή ένα κομμάτι από τα κέρδη τους που μοιράζεται κατευθείαν στους μετόχους τους. Για να τις κατανοήσουμε καλύτερα, χωρίζονται κυρίως σε δύο κατηγορίες. Μετοχές ανάπτυξης, growth stocks, είναι εταιρείες όπως η Apple, η Microsoft ή η Nvidia. Επικεντρώνονται στο να μεγαλώσουν την αξία τους, να καινοτομήσουν και συνήθως δεν δίνουν μερίσματα, επειδή επανεπενδύουν τα κέρδη τους πίσω στην επιχείρηση για να γίνουν ακόμα μεγαλύτερες. Μετοχές μερισμάτων, dividend stocks, εταιρείες όπως η Coca-Cola ή η Realty Income σας προσφέρουν τακτικό προβλέψιμο εισόδημα σε μετρητά, επιπλέον της πιθανής αύξησης της τιμής της μετοχής. Οι μετοχές προσφέρουν τις μεγαλύτερες προοπτικές μακροπρόθεσμης ανάπτυξης, αλλά αυτή η απόδοση δεν είναι ποτέ εγγυημένη και το βασικό τους χαρακτηριστικό είναι η μεταβλητότητα. Η τιμή μιας μεμονωμένης μετοχής μπορεί να ανέβει ή να πέσει ακόμα και 30 με 50% μέσα σε έναν μόνο χρόνο. Γι' αυτό ακριβώς ο χρυσός κανόνας για τους αρχάριους είναι ένας: μην βάζετε ποτέ όλα σας τα χρήματα σε μία και μόνο μετοχή. Αφού είδαμε τις μεμονωμένες μετοχές, περνάμε σε κάτι που προσωπικά πιστεύω ότι είναι το καλύτερο σημείο εκκίνησης για τους περισσότερους αρχάριους. Μιλάω για τα ETFs. Προτού όμως εξηγήσουμε τι είναι ένα ETF, πρέπει να καταλάβουμε τι είναι ένας δείκτης. Ένας δείκτης είναι απλώς μια λίστα που παρακολουθεί την απόδοση μιας ομάδας εταιριών. Δεν μπορείτε να αγοράσετε απευθείας έναν δείκτη. Είναι απλώς ένα μέτρο σύγκρισης. Για παράδειγμα, ο S&P 500 παρακολουθεί τις 500 μεγαλύτερες αμερικανικές εταιρείες. Ο Nasdaq 100 παρακολουθεί τις 100 μεγαλύτερες εταιρείες τεχνολογίας. Ο MSCI World παρακολουθεί πάνω από 1.500 εταιρείες από περισσότερες από 20 χώρες. Και εδώ έρχεται το ETF. Ένα ETF είναι ένα πραγματικό επενδυτικό προϊόν από εταιρείες όπως η Vanguard ή η iShares, το οποίο αντιγράφει και παρακολουθεί έναν από αυτούς τους δείκτες. Όταν κάποιος λέει αγοράζω τον S&P 500, αυτό που εννοεί στην πραγματικότητα είναι ότι αγοράζει ένα ETF που ακολουθεί τον S&P 500. Ο δείκτης είναι η λίστα. Το ETF είναι αυτό που αγοράζετε με τα λεφτά σας. Στην πράξη, ένα ETF είναι ένα τεράστιο καλάθι μετοχών, τυλιγμένο σε ένα ενιαίο προϊόν που μπορείτε να αγοράσετε με ένα μόνο κλικ, ακριβώς σαν μια κοινή μετοχή. Με μία και μόνο αγορά ενός S&P 500 ETF, αποκτάτε άμεσα κομμάτια και από τις 500 μεγαλύτερες εταιρείες των ΗΠΑ. Έχετε άμεση διαφοροποίηση, διασπορά κινδύνου δηλαδή. Το καλύτερο απ' όλα, δεν χρειάζεστε εκατοντάδες ή χιλιάδες ευρώ για να ξεκινήσετε. Χάρη στα fractional shares, τις κλασματικές μετοχές που προσφέρουν οι σύγχρονοι brokers, μπορείτε να ξεκινήσετε την επένδυσή σας ακόμα και με ένα μόλις ευρώ. Οι προμήθειες των ETF είναι εξαιρετικά χαμηλές, συχνά κάτω από 0,2% τον χρόνο και δεν χρειάζεται να περνάτε ατελείωτες ώρες αναλύοντας μεμονωμένες εταιρείες. Προχωράμε στην τρίτη κατηγορία, τα ομόλογα. Τι ακριβώς είναι ένα ομόλογο? Στην ουσία, δανείζετε χρήματα σε μια κυβέρνηση ή σε μια μεγάλη εταιρεία. Σε αντάλλαγμα, σας πληρώνουν τακτικούς τόκους για μια προκαθορισμένη χρονική περίοδο και στο τέλος σας επιστρέφουν ακέραιο το αρχικό σας κεφάλαιο. Γενικά, τα ομόλογα θεωρούνται πολύ χαμηλότερου ρίσκου σε σχέση με τις μετοχές, αλλά προσφέρουν και αντίστοιχες χαμηλότερες αποδόσεις. Είναι εξαιρετικά εργαλεία για να εξορροπήσετε ένα χαρτοφυλάκιο, ειδικά όσο μεγαλώνετε ηλικιακά ή όσο πλησιάζει η στιγμή που θα χρειαστείτε τα χρήματά σας πίσω. Ωστόσο, οι περισσότεροι νέοι επενδυτές επιλέγουν είτε να κρατήσουν μια πολύ μικρή αναλογία σε ομόλογα, είτε να τα προσπεράσουν εντελώς στα πρώτα τους χρόνια. Φτάνουμε στα ακίνητα. Ακούγοντας τη λέξη ακίνητα, οι περισσότεροι σκέφτονται ότι χρειάζονται δεκάδες χιλιάδες ευρώ προκαταβολή για να αγοράσουν ένα σπίτι και να το νοικιάσουν. Η αλήθεια είναι ότι δεν χρειάζεται να αγοράσετε ολόκληρο ακίνητο για να επενδύσετε στο real estate. Εδώ έρχονται τα REITs. Τα REITs είναι εταιρείες ακίνητης περιουσίας, στις οποίες μπορείτε να επενδύσετε μέσα από την πλατφόρμα του χρηματιστηρίου σας, ακριβώς όπως θα αγοράζατε μια κοινή μετοχή. Το τεράστιο πλεονέκτημά τους είναι ότι συνήθως μοιράζουν τακτικά μερίσματα που προέρχονται από τα έσοδα των ενοικίων των ακινήτων τους.
Φυσικά, η αγορά φυσικής ακίνητης περιουσίας παραμένει μια επιλογή αν έχετε το απαραίτητο κεφάλαιο, αλλά απαιτεί τεράστια ποσά μπροστά και είναι εξαιρετικά δύσκολη αν χρειαστεί να ρευστοποιήσετε γρήγορα τα χρήματά σας. Τα REITs σας δίνουν πρόσβαση στην αγορά κινήτων χωρίς αυτά τα εμπόδια. Προχωράμε τώρα σε μια κατηγορία που έχει διχάσει τον κόσμο των επενδύσεων, τα κρυπτονομίσματα, με βασικότερους εκπροσώπους το Bitcoin και το Ethereum. Ας είμαστε ξεκάθαροι λοιπόν, πρόκειται για την πιο ασταθή κατηγορία περιουσιακών στοιχείων σε ολόκληρη αυτή τη λίστα. Οι τιμές μπορούν εύκολα να ανέβουν ή να πέσουν 10% με 20% μέσα σε μία και μόνο εβδομάδα. Δεν είναι μια επιλογή για ανθρώπους με αδύναμα νεύρα. Ωστόσο, πολλοί επενδυτές, συμπεριλαμβανομένου και εμού, διατηρούν μια πολύ μικρή αναλογία στα κρύπτο ως μέρος ενός καλά διαφοροποιημένου χαρτοφυλακίου. Η λέξη κλειδί εδώ είναι μικρή. Αν τα κρυπτονομίσματα χάσουν ξαφνικά το 50% της αξίας τους, αυτό δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να καταστρέψει ή να επηρεάσει σημαντικά τη συνολική σας οικονομική κατάσταση. Και κλείνουμε τη λίστα μας με μια εναλλακτική κατηγορία, το peer-to-peer lending. Οι πλατφόρμες peer-to-peer σας επιτρέπουν να δανείζετε χρήματα απευθείας σε δανειολήπτες, είτε ιδιώτες είτε επιχειρήσεις, και να κερδίζετε τόκους σε αντάλλαγμα. Οι τυπικές αποδόσεις σε αυτές τις πλατφόρμες κυμαίνονται συνήθως γύρω στο 6 με 10% ετησίως. Προσωπικά δεν χρησιμοποιώ peer-to-peer lending, ωστόσο είναι γεγονός ότι προσφέρει μια σταθερή ροή εισοδήματος που δεν συσχετίζεται με το χρηματιστήριο. Είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να διαφοροποιήσετε τα χρήματά σας πέρα από τα παραδοσιακά περιουσιακά στοιχεία, παρόλο που τα ποσά που τοποθετείτε εδώ πρέπει να είναι συνετά και μετρημένα, καθώς κάθε πλατφόρμα κοβαλάει τους δικούς της κανόνες. Λοιπόν, αφού είδαμε όλα τα παραπάνω, από πού πρέπει τελικά να ξεκινήσετε? Αν είστε παντελώς αρχάριος στον χώρο των επενδύσεων, ακολουθήστε αυτόν τον απλό οδηγό πλαίσιο. Ξεκινήστε με τα ETFs. Σας προσφέρουν άμεση διαφοροποίηση και διασπορά κινδύνου με ελάχιστη προσπάθεια και χαμηλότατο κόστος. Προσθέστε μεμονωμένες μετοχές αργότερα, όταν αισθανθείτε άνετα, αποκτήσετε εμπειρία και θέλετε να ασχοληθείτε με την ανάλωση εταιριών. Εξετάστε μικρές συμμετοχές σε crypto ή peer-to-peer lending, αποκλειστικά για επιπλέον διαφοροποίηση, αν ταιριάζουν στο προφίλ σας. Κρατήστε τα πράγματα απλά. Σε καμία περίπτωση δεν χρειάζεται να έχετε πρόσβαση σε όλες τις κατηγορίες περιουσιακών στοιχείων από την πρώτη κιόλας μέρα. Αν σας φάνηκε χρήσιμο αυτό το βίντεο, πατήστε το κουμπί της εγγραφής, αφήστε ένα like και γράψτε μου κάτω στα σχόλια ποια κατηγορία επενδύσεων σας κέντρισε περισσότερο το ενδιαφέρον. Μέχρι το επόμενο βίντεο να προσέχετε τα χρήματά σας και να επενδύετε έξυπνα. Τα λέμε στο επόμενο.